Τα φώτα εδώ χαμηλώνουν στο Παναθηναϊκό στάδιο και σύμφωνα με το... Και πλέον όλοι το έχουμε μάθει, αυτό το κομμάτι τον έκανε ακόμα πιο διάσημο. Δρόμοι της φωτιάς λοιπόν με τον Βαγγέλη Παπαθανασίου, μια σύνθεση που του χάρισε και το Όσκαρ και το οποίο
εδώ θα κατά τα φαινόμενα και όπως υποστηρίζουν όσοι παρακολουθούν από κοντά τους δρόμους των 100 μέτρων, ο Μπόλτον θα συναγωνιστεί για το χρυσό μετάλλιο μαζί με τον Ντόνοβαν Μπέιλι και τον Φρέντεριξ από την Ναμίμπια. Ο Μπόλτον το έχει σημειώσει στις 10 Μαΐου και ο Μωρίλη, φετινή ατομική επίδοση. Ο Τσούσι από την Ιαπωνία, ο Φεντορίν από τη Ρωσία, πολύ καλός αθλητής, 10-19, φέτος 10-38 έκανε το πρωί, 10-32 έκανε ο Παπαδιάς. Μωρίς Γκριν 9-90, Παπαδιάς που τρέχει στην τέταρτη δρομή. Άλτον Μπόλτον από το 39-89, ατομική επίδοση, τρέχει στο 5. Κρουβάσκι από την Πολωνία τρέχει στο 6. Μακί από τη Μεγάλη Βρετανία 10-17 εφέτος και Ντόναλσον από τη Νέα Ζηλανδία είναι οι αθλητές, οι 8 αθλητές που μετέχουν σε αυτή την πρώτη σειρά στον προημιτελικό των 100 μέτρων. Προμείς ήδη κάθισαν στους βατήρες. Είμαστε στο λάβετε θέσεις. Μπόλτον Γκριν, Μπόλτον έφυγε εκπληκτικά μαζί με τον Γκριν, ο Παπαδιάς προσπαθεί. Ο Γκριν και ο Μπόλτον κάνουν εκπληκτική κούρσα. Ο Μπόλτον θα είναι νικητής με 9.88. Και ο Παπαδιάς είναι τέταρτος, αλλά σίγουρα έκανε καλή κούρσα, έσφιξε τα δόντια, είναι μια πολύ γρήγορη. Από τα πρώτα κιόλας μέτρα πως φεύγει σαν δυναμίτης αυτός ο Μπόλτον. Το ίδιο και ο Μόρις Γκριν. Και είδατε πως αφήνουν πίσω όλους τους υπόλοιπους αθλητές. Και εντυπωσιακός, εκπληκτικός αυτός ο Άλτον Μπόλτον, ο αθλητής που διεκδικεί το χρυσό μετάλλιο, διεκδικεί να ρίξει τον Ντόνοβαν Μπέιλι από την πρώτη θέση του παγκόσμιου σπριντ. Βλέπετε εδώ να τερματίζει πρώτος με 9.88, ακόμα να σταματάει στα τελευταία μέτρα της κούρσας. Αν το λέξεις 9.87 κι όμως είναι ακόμα καλύτερο, είναι 9.87, ενώ ο Γκριν κάνει 9.90, 9.87, ενώ ο Παπαδιάς κάνει 10.23. Είναι η φετινή ατομική του επίδοση, ο Φεντορίνο Ρώσος 10.22. Βλέπετε να πηγαίνει χαλαρά, θα λέγαμε, τα τελευταία 10 μέτρα της κούρσας ο Μπόλτον, ενώ από την εσωτερική ο Φεντορίν ακριβώς πάνω στο νήμα κερδίζει τον Παπαδιά. Περίμενε λίγο διαφορετική, βέβαια ως τώρα δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν κάνει αυτό το οποίο θα μπορούσε να κάνει αν θα είναι μέσα στους 4 ταχύτερους, καλύτερους χρόνους που θα πάρουν την πρόκριση πίσω από τους 2 πρώτους που προκρίνονται. Είναι πολύ δύσκολο όμως κάτι τέτοιο να συμβεί. Πέρες Κούβα με 10-18 στον τέταρτο διάδρομο, τον ξανθιώτη πρωταθλητή μας και ρέκορτμαν Ελλάδας στα 100 μέτρα με 10-11. Και πρωταθλητή Ευρώπης στους νέους. Πρωταθλητή Ευρώπης στους νέους και στους μεσογειακούς αγώνες. Χρυσό νικητή με 10-11. Έκανε το πρωί μια εκπληκτική κούρσα. Βελτίωσε το πανελλήνιο ρεκόρ για άλλη μια φορά φέτος. Γελοπαυλακάκι, δίπλα του ο 5ος διάδρομος, να δούμε αν θα μείνει άδειος. Έτσι δείχνουν τα πράγματα. Ο Τζαμαϊκανός λοιπόν Πέρσιβαλ Σπένσερ, ο οποίος Μπράνι Σουρίν, θυμίζουμε, ήταν δεύτερος στο παγκόσμιο πρωτάθλημα στο Γκέτεμπορκ και Ολυμπιονίκης με την ομάδα 4x100 του Καναδά στην Ατλάντα. Και έχουμε άκυρη εκκίνηση, να δούμε ποιος ήταν αυτός που κινήθηκε πιο γρήγορα από την εκπυρσοκρότηση της πιστολιάς, του πιστολιού του αφέτη. Αυτός που κινείται είναι στον πρώτο διάδρομο ο Στεφάν Καλή, ο Γάλλος. Εδώ. Ο Άγγελος Παυλακάκης, από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, να μην τον ματιάσουμε βέβαια, έχει όλες τις πιθανότητες να βρεθεί στον αυριανό ημιτελικό. Αύριο το απόγευμα θα γίνει ο ημιτελικός και όπως πάντα περίπου 1,5 ώρα αργότερα ο μεγάλος τελικός των 100 μέτρων που συγκεντρώνει σε αυτά τα λιγότερο πια από 10 δευτερόλεπτα που διαρκεί τα μάτια δισεκατομμυρίων θεατών σε όλο τον κόσμο. Στον πρώτο διάδρομο λοιπόν Καλή Γαλλία, στο δεύτερο Βίλμερς Βέλγιο, στο τρίτο Περέζ
Κούβα, στον 4ο Παυλακάκης, στον 6ο Σουρίν, στον 7ο ο Πρόδρομος Κατσαντώνης, ο Κύπριος πρωταθλητής και στον 8ο ο Πιότρ Μπάλτσερτσακ, ο Πολωνός. Στο 4 λοιπόν προσέξτε τον Άγγελο Παυλακάκη και στον 6ο τον Σουρίν. Ο Παυλακάκης φεύγει πολύ γρήγορα όπως και προσπάθησε ο Σουρίν, αλλά ο Παυλακάκης είναι αυτός ο οποίος μαζί με τον Σουρίν δίνουν τη μάχη. Τελικά θα είναι ο Σουρίν νικητής με δεύτερο τον Παυλακάκη. Χρόνος 10.06 για τον νικητή αυτής της... Δονιάδης και ο Γιάννης Μαμουζέλος. Έκανες πραγματικά μια καταπληκτική κούρσα. Αν και το τυχερό σου νούμερο είναι το 5 από ό,τι ξέρουμε, είχες το 4, αλλά αυτό σε βοηθάει να περάσει τον επόμενο γύρο. Αυτό που ήθελα στην κούρσα ήταν να βγω τουλάχιστον δεύτερος. Γι' αυτό αν είδατε την άφησα στο τέλος, γιατί ήμουν σίγουρα δεύτερος. Δεν χρειαζόταν να κυνηγήσω κάτι καλύτερο. Στον ημιτελικό, εκεί πρέπει να είμαστε καλά. Όλα πέσουν, όλα είναι ανοιχτά. 10-22 είναι η επίδοση του Άγγελου. 10-22 Να το δούμε. είναι η επίδοση σου. Ήμουν κουρασμένος. Δεν ξέρω γιατί. Ήσουν κουρασμένος. Ναι. Υπήρχε κάποιο πρόβλημα, όχι? Όχι, δεν ξέρω. Καλά, εντάξει, αν τη χτυπούσα πήγαινε 10-16. Εκείνος τόσο καλά, τόσο... Έσυρα το παγκόσμιο ρεκόρ. Και επιτέλους έφυγαν όλοι. Είδατε για μια ακόμα φορά πολύ αργό στα πρώτα μέτρα τον Μπέιλι και τον Μογκόμερι μπροστά. Και πρώτος με 9.99 ο Μογκόμερι. Να ξαναδούμε την κούρσα. Ήδη μεταφέρεται. 9.99 για τον Μογκόμερι, 10-10 για τον Ντόνοβαν Μπέιλι. Παγκόσμιο ρεκόρ. Και ο πρώτος στην φετινή παγκόσμια κατάταξη, ο Αμερικανός Ράντι Μπάρντς, δεν κατάφερε να προκριθεί στον πρωινό προκριματικό 95 στο Γκέτεμποργκ. Αμερικανός Τζον Κοντίνα και ο Αλεξάνδερ Μπάγκατς, ο Ουκρανός που τον βλέπετε, Βρετανία στον πρώτο διάδρομο με 10-22, Πάουελ Τζαμάικα 10-20 στον δεύτερο, Ζίρινιον ακτή ελεφαντοστού στον τρίτο. Ο Μάρς με τον Όκουν Κόγια ξεχωρίζουν σταδιακά, αλλά τελικά είναι δεύτερος, και ενώ ο Μάρς κάνει 10.05, με αντίθετο άνεμο 30 εκατοστά το δευτερόλεπτο έγινε η κούρσα σε αυτή την σειρά. Θα δούμε σε λίγο ...20 μέτρων. Βίραστιουκ που έχει 20.66 φέτος. Wells από τις Μπαχάμες στο 7 και στο 8. Ο Έσμι είναι αθλητής από τον Καναδά που τρέχει στο 6. Και έφυγαν οι δρομείς. Έσμι και αθλητής από την Κάνα, ο Νκάσα, πάρα πολύ δυνατά. Ο αθλητής από την Κάνα είναι αυτός που θα κερδίσει με 10-14. Ο Νκάνσαχ 10-14 λοιπόν, με δεύτερο τον Όμπικ Βέλου, ενώ ο Έσμι έμεινε στην τρίτη θέση. Θα περιμένει να δει τους χρόνους. Νκάνσαχ, τον βλέπετε την κούρσα, κόβει στα τελευταία μέτρα και βλέπετε πόσο εύκολα κερδίζει και αυτός το κατοστάρι αυτό, όπου η Κοντίνα λοιπόν, από τους μεγαλύτερους αθλητές που παίρνουν μέρος από τους αγώνες. ο παγκόσμιος πρωταθλητής του 95 που τώρα λογίζεται ως ένας από τους 3-4 επικρατέστερους για την νίκη και εδώ στην Αθήνα. Ο οποίος δεν είναι μόνο καλός στη σφαιροβολία, αλλά είναι επίσης πάρα πολύ καλός και στη δισκοβολία. Με τον περιστροφικό παλμό η βολή του Κοντίνα είναι πάνω από τα 21 μέτρα, πολύ εύκολα λοιπόν ξεπερνάει τα 21. Μετέχοντας στο αγώνισμα τον περνάει κατά 10 πόντους ο συμπατριώτης του, ο Κέβιν Τόθ. Και να περάσουμε να δούμε πάλι για λίγο χρόνο Να δούμε πρώτα όμως πόσο θα γράψει ο πίνακας, να δούμε πόσο θα γράψει η βολή του Κοντίνα και τι θέση παίρνει με τη βολή που κάνει.
Είναι 21 μέτρα και 24 εκατοστά, βολή που τον φέρνει στην πρώτη θέση. Και να γυρίσουμε αμέσως στα στούντιο. Με 20,79 φετινή επίδοση. Θα πρέπει να πούμε ότι καθώς σε λίγο θα γίνει η τελευταία σειρά, η έκτη στα 100 μέτρα των ανδρών στον προημιτελικό, οι χρόνοι μέχρι τώρα δίνουν το εισιτήριο και στον Χάρη Παπαδιά. Έχουμε άκυρη εκκίνηση από... Θυμάστε ότι ήταν κάμερες στον Φρέντερικς και τώρα σε όλους τους αθλητές, τους 8 της έκτης σειράς. Ο Φρέντερικς δεν έφυγε πάρα πολύ καλά στα πρώτα μέτρα, αλλά αναπτύσσεται εξαιρετικά γρήγορα στα υπόλοιπα και είναι ο Εζίνουα δεύτερος με τον Ασαχάρα τον Ιάπωνα στην τρίτη θέση. Χρόνος 9.98 εύκολα για τον Φρανκ Φρέντερικς που έσπευσε. Να συγχαρεί τον Ντάβινσον Εζίνουα, τον Ιγυριανό, που ήταν και αυτός καθαρά δεύτερος και πήρε έτσι το εισιτήριο για τον αυριανό ημιτελικό. Να δούμε τώρα βεβαίως με αγωνία ποιοι θα είναι οι χρόνοι σε αυτή την σειρά, για να δούμε αν ο Χάρης Παπαδιάς θα μπορεί να είναι μέσα στους 4 καλύτερους χρόνους που δίνουν το εισιτήριο για τον ημιτελικό. Επίσημος χρόνος 9.99 για τον Φρέντερικς, Ο οποίος έκανε εκπληκτική εκκίνηση, βλέπω εδώ, από την αντίδρασή του. Ήταν 117 χιλιοστά. Αν σκεφτεί κανείς ότι το άριστα είναι 100, αντιλαμβάνεται ότι έκανε την καλύτερη εκκίνηση που έχει κάνει ποτέ ο Φρέντερικς σε μεγάλους αγώνες. είχε εξαιρετική αντίδραση πράγματι. Την δεύτερη βολή του να δούμε πού μπορεί να φτάσει ο Αμερικανός σήμερα, ο οποίος σίγουρα θα ένιωσε πολύ πιο άνετα καθώς είδε τον Ράντι Μπάρνς, τον αθλητή που έχει την καλύτερη φετινή επίδοση με 22-23, να Μέτρα και 24 εκατοστά. περιμένουμε να δούμε τη βολή του Κοντίνα και θα γυρίσουμε σε λίγο στο Βάδιν, όπου οι κριτές καλούν τους αθλητές να πάρουν θέση στην Σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα που συγκεντρώνει τα βλέμματα όλης της γης. Οι δρομείς, οι βαδιστές μάλλον, θα κάνουν 4 γύρους μέσα στο στάδιο. Όμως να δούμε σφαιροβολία. και να δούμε τον Χάντερ, τον Αμερικανό, αυτόν τον θηριώδη, έτσι ας τον ονομάσουμε, Αμερικανό σφαιροβόλ. Με 20,79 ο Γερμανός δεύτερος και στην τρίτη θέση ο Ουκρανός Μπάγκατς με 20,60. Σιγά ανοίγει, ενώ κάποιος έχει μείνει ήδη πολύ πίσω, περίπου θα διανύσουν οι βαδιστές στο στίβο. Καλή βολή πάνω από τα 21 μέτρα για τον Αλεξάνδρ Μπάγκατς, τον Ουκρανό που έχει 21,47 φέτος. Έχει ρίξει 20,60 μέχρι τώρα. Και πιθανότατα μπορεί να περάσει και πρώτος, θα δούμε με αυτή την βολή πάνω από τα 21 μέτρα. Ο Μπάγκατς που ήλθε εδώ στην Αθήνα με 21,47, την τέταρτη φετινή επίδοση στον κόσμο. Ξαναβλέπουμε άλλη μια φορά στο replay την προσπάθειά του και περιμένουμε να δούμε τον φωτεινό πίνακα που δείχνει ότι έχει κάνει 21,47. Να λοιπόν που ισοφαρίζει την φετινή του επίδοση, αλλά με αυτή την βολή έρχεται να περάσει πρώτος και έτσι... Και το τρίτο μετάλλιο με τον Τιτόνι στο περάσει ο Μπάγκατς με 21 μέτρα 47 εκατοστά. Δεύτερος είναι ο Τζον Κοντίνα με 21 μέτρα και 39 εκατοστά. Και τρίτος ο Μπούτερ με 20,79. Από τον δρόμο τηλεοφόρο Ελευθερίας και την Μάκεδο προημιτελικού των 100 μέτρων γυναικών, σε μια σειρά όπου μετέχει η Κατερίνα Θάνου, σε μια σειρά που ελπίζουμε η Θάνου να μπορέσει να περάσει. Οι 3 πρώτες περνούν στον ημιτελικό και οι 4 καλύτεροι χρόνοι, σε μια σειρά που θα έλεγα ότι είναι η δυσκολότερη από όλες, μια και μετέχει εδώ η πολύ καλή αθλήτρια των ΗΠΑ
η Gaines. Εδώ μετέχει η καλύτερη αθλήτρια της Αυστραλίας, η Gaines, που δούμε στη σφαιροβολία. Ενώ στα 100 μέτρα η Θάνου θα τρέξει στην τρίτη διαδρομή και έχει αριστερά της την Gaines, την Αμερικάνα, και δεξιά της την Πιντούσεβιτς με 10.99 εφέτος. Έκανε 11.01 το πρωί, είναι σε εξαιρετική κατάσταση η Πιντούσεβιτς, η πρώην Ταρλοπόσκαγια από την Ουκρανία, που βρίσκει η Θάνου από την Φιλανδία. Η Αρσενιά είναι αυτή τη Φιλανδία, παλιά γνωστή καλή αθλήτρια, και η Πέι Φανγκ από την Κίνα. 11.16 το ατομικό της ρεκόρ. Η Θάνου τρέχει στο 3, η Πιντούσεβιτς στο 4. Και έχουμε άκυρη την πώς έφυγε. Χρεώθηκε την πρώτη άκυρη εκκίνηση, θα πρέπει τώρα να είναι πολύ προσεκτική. Νίκο, το είπες και εσύ, είναι σχεδόν η πιο δύσκολη, όχι σχεδόν, νομίζω ότι είναι σίγουρα η πιο δύσκολη σειρά με βάση τις αθλήτριες που έχει 4 τουλάχιστον αθλήτριες ή 5 αθλήτριες ισοδύναμες. 11.16 στον πρώτο διάδρομο, 11.06 στο δεύτερο διάδρομο, 11.13 η δικιά μας, 11.01 η Πιντούσεβιτς. Για να δούμε την Κατερίνα. Ας διατηρήσει την ψυχραιμία της. Είναι προημιτελικός. Και να δούμε, πάει πάρα πολύ καλά και η Θάνου, η Πιντούσεβιτς και η Αζίνουα. Οι τρεις πρώτοι περνάνε. Η Αμερικάνα είναι από την εξωτερική, η Αμερικάνα με τη Θάνου θα συναγωνιστούν. Η Γκέινσφορντ, η Αμερικάνα, Μπορεί η Θάνου. Μπορεί και η Θάνου. 10.90 μεγάλος χρόνος, ατομικό ρεκόρ για την νικήτρια. Τη βλέπετε να πανηγυρίζει. Είπαμε ότι είναι σε φοβερή κατάσταση, εκπληκτική κατάσταση η Πιντούσεβιτς. Και ξανά η κούρσα. Αζίνουα, Πιντούσεβιτς, Θάνου, η Gaines και η Γκέινσφορντ. Η Γκέινσφορντ είναι πάντα πάρα πολύ δυνατή στα τελευταία μέτρα. Η Gaines και η Θάνου. Βλέπουμε πρώτη την... Πρέπει να είναι η Θάνου. Είναι τρίτη Κατερίνα. Είναι η τρίτη Κατερίνα, θα περάσει στον ημιτελικό. Για μια ακόμα φορά, το 1991 στον ημιτελικό έτρεξε σε μια πολύ δύσκολη σειρά, ήταν πολύ αγχωμένη. Την είδαμε να κάνει άκυρη την πρώτη της εκκίνηση. Και εξακολουθεί να είναι αγχωμένη, να ψάχνει να βρει τι έχει κάνει. 11-19 για την Ελληνίδα αθλήτρια, η οποία περνάει στον ημιτελικό. 10-90 για την Πιντούσεβιτς, η οποία έσπασε τα ρολόγια, έκανε εθνικό ρεκόρ Ουκρανίας. Η Αζίνουα έκανε 11-14 και η Θάνου 11-19. Την ίδια επίδοση 11-19 δίνουν και στην Gaines στην Αμερικάνα. Καθαρά τρίτη όμως ήταν η Ελληνίδα αθλήτρια. 11-19 λοιπόν για την Κρίστ Gaines. Και η Γκέινσφορντ που είναι πάρα πολύ καλή η Γκέινσφορντ. Να δούμε τη χρόνο. Όμως, ώσπου να δούμε πώς θα καταλήξουν, τι χρόνους. Μια κυρία κίνηση, πήγες πολύ καλά. 11-09 Κατερίνα. Ναι. 11-19. 11-19 Κατερίνα. Α, 19. Τι έχεις να πεις? Τίποτα, η άκυρη δυστυχώς με έκανε κρατητό λίγο. Δεν ξέρω πόσο άκυρη ήταν, δεν πιστεύω να ήταν πολύ. Παρ' όλα αυτά, μια συμμετοχή στον ημιτελικό. Από εδώ και πέρα τι γίνεται? Θα προσπαθήσω για το καλύτερο, αυτό κάνω πάντα. Ελπίζω όλα να πάνε καλά για αύριο. Θα έχω ξεκουραστεί κιόλας. Ο κόσμος κατά πόσο βοήθησε? Πολύ. Χαίρομαι που είναι εδώ. Σε ευχόμαστε το καλύτερο. Το μικρόφωνο και πάλι στον Γιάννη Μαμουζέλο και τον Νίκο Αντωνιάδη. 10-90 για τα αποτελέσματα. Ίνκερ Μίλλερ, και στον έκτο διάδρομο εδώ οι κάμερες επάνω της, μια μεγάλη κυρία του Στίβου, την Τζαμαϊκανή Μέρλιν Ότι. 10-96 φέτος η Ότι έχει την τρίτη θέση στον κόσμο με αυτό το 10-96. Εκείνο που έχει περισσότερο πάντως η Ότι είναι ότι στο σπίτι της βρίσκονται 13 μετάλλια παγκοσμίου πρωταθλήματος κρεμασμένα. Είπαμε ότι είναι μια αθλήτρια η οποία στα 37 της χρόνια συνεχίζει να βρίσκεται στην κορυφή, στις top αθλήτριες των sprint. Έτσι, σε αυτή την μεγάλη καριέρα έχει γευθεί όλες τις διακρίσεις και ήρθε εδώ στην Αθήνα
και πάλι να διεκδικήσει ένα μετάλλιο. Στο 5 είναι η Φίλιπ, η οποία μαζί με την Μίλλερ, την Αμερικανίδα, και την Ότη που αναπτύσσεται μετά τα 40 μέτρα βέβαια και τις ξεπερνάει όλες, σαν